Γεια σας φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε με τη θεματική ενότητα πολιτισμός. Σήμερα θα εξετάσουμε τα θέματα από 13 έως 22. Έχουμε πει ότι αυτή η θεματική ενότητα έχει 70 ερωτήσεις, χωρίζεται σε δύο μέρη, αρχαιότητες και πολιτιστική κληρονομιά και σύγχρονος πολιτισμός, πάντα σύμφωνα με την Τράπεζα Θεμάτων της Γενικής Γραμματείας Ελληνικής Ηθαγένειας. Τα προηγούμενα θα τα βρείτε στη λίστα αναπαραγωγής, playlist που το λέμε και στο χωριό μου, πολιτισμός ελληνική ηθαγένεια. Θα βρείτε το link κάπου εδώ. Πάμε να δούμε το θέμα 13. Εδώ πέρα μας δίνει κάποιες προτάσεις, στις οποίες πρέπει να απαντήσουμε ποιες είναι σωστές και ποιες είναι λάθος. Αφορούν στο Βυζάντιο, όπως καταλάβατε. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος έκτισε τα πρώτα τείχη της Κωνσταντινούπολεως. Είναι λάθος. Η παγίδα εδώ είναι στα πρώτα τείχη της Κωνσταντινούπολεως. Τα πρώτα τείχη της Κωνσταντινούπολεως τα έκτισε ο Μέγας Κωνσταντίνος και ορίζανε την πόλη. Είναι αυτά εδώ στο χάρτη. Βέβαια είναι πολύ γνωστά τα Θεοδοσιανά τείχη. Είναι αυτά εδώ που τα έφτιαξε ο Θεοδόσιος αφού επέκτηνε την πόλη και ήταν πραγματικά απόρθητα. Αλλά τα πρώτα τείχη της Κωνσταντινούπολεως που ορίζανε και την πόλη, τα έφτιαξε ο Μέγας Κωνσταντίνος που έφτιαξε την πόλη και πήρε και το όνομά του. Ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός ανήγειρε τον υπόδρομο της Κωνσταντινούπολεως. Είναι λάθος, γιατί ο υπόδρομος προϋπήρχε από τη Ρωμαϊκή εποχή. Ο Μέγας Κωνσταντίνος έφτιαξε εδώ πέρα αυτή τη σφενδόνη, αυτή την κούρμπα στον υπόδρομο. Ο Ιερός Ναός της Αγίας Σοφίας ανεγέρθη επί αυτοκράτορα Ιουστινιανού. Είναι σωστό. Όταν την έφτιαξε ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός και έκανε τα εγγένεια στις 27 Δεκεμβρίου του 537, μετά Χριστόν φυσικά, είπε «Με νενίκηκα σε Σολομώντα». Σε νίκησα Σολομώντα, γιατί έφτιαξε ένα ναό καλύτερο από του Σολομώντα. Ο Ιερός Ναός της Αγίας Ειρήνης στην Κωνσταντινούπολη κτίστηκε από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο. Είναι σωστό. Είναι η ειρήνη του Θεού, η σοφία του Θεού και η Αγία Δύναμης του Θεού. Είναι οι τρεις μεγάλες εκκλησίες που έφτιαξαν στην Κωνσταντινούπολη. Θεωρείται ότι χτίστηκε στα ερείπια ενός προχριστιανικού ναού και σήμερα ανήκει στο παλάτι του Τόπ Καπί. Ποια από τις παρακάτω πόλεις, κράτη, της αρχαίας Ελλάδας θεωρείται ως η κοιτίδα της Δημοκρατίας. Θέμα 14. Λοιπόν, τελεία και παύλα, η Αθήνα. Θα το μάθετε έτσι. Κοιτίδα της Δημοκρατίας είναι η Αθήνα. Αυτά. Πάμε στο θέμα 15. Εδώ πέρα μας έχει ένα κείμενο και πρέπει να συμπληρώσουμε το α ή το β. Το α ή το β. Εδώ βλέπετε την προμετωπίδα του Αγαμέμνονα, βασιλιά των Μικηναίων. Αγαμέμνονας, Μικίνες. Μικίνες, Αγαμέμνονας. Αυτή την εικόνα, να τη δείτε πολύ καλά, πρέπει να την αναγνωρίζετε, να το δείτε πολύ γρήγορα, με το που περνάει από μπροστά σας, πρέπει να αναγνωρίζετε αυτή την εικόνα. Είναι ο Αγαμέμνονας, βασιλιάς των Μικηναίων. Είναι πολύ σημαντικό να το ξέρετε έτσι. Τα μάτια του είναι κλειστά, γιατί είναι νεκρός. Πάμε να δούμε τώρα το κείμενο. Στις ανασκαφές των Μικηνών, είπαμε, Μικηνών, όχι των Δελφών, Αγαμέμνονας, Μικίνες. Εντοπίστηκε η χρυσή προσωπίδα της φωτογραφίας, η οποία πιστεύετε ότι απεικονίζει τον Αγαμέμνονα. Όχι τον Όμηρο, γιατί εδώ πέρα είναι παγίδα. Σας βάζουν τον Όμηρο γιατί ήταν τυφλός, αλλά είπαμε δεν είναι τυφλός, είναι νεκρός. Και βρέθηκε μέσα σε τάφο, όχι σε παλάτι, σε τάφο. Γιατί όταν το σώμα αποσυντίθεται, βάζανε αυτές τις προσωπίδες για να παραμείνει η εικόνα τους. Και βρίσκεται σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών. Σας έχω πει για το Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών, να το επισκεφθείτε και να δείτε τον θησαυρό των Μικηνών, όπου είναι και η προσωπίδα του Αγαμέμνονα.
Πάμε στο θέμα 16. Μας δίνει 4 τόπους και θέλει να τους ταιριάξουμε με τις φωτογραφίες. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Η στήλη του Ολυμπίου Διός στην Αθήνα είναι η εικόνα Γ. Εδώ πέρα βλέπετε τους στήλους του Ολυμπίου Διός. Ήταν ο ναός του Ολυμπίου Διός και τώρα έχουν μείνει μόνο οι στήλοι. Εδώ βλέπετε την πύλη του Ανδριανού. Είναι πολύ γνωστό σημείο στην Αθήνα, η πύλη του Ανδριανού. Ακριβώς από πίσω είναι η στήλη του Ολυμπίου Διός. Από εδώ μπροστά από την πύλη του Ανδριανού περνάνε τα αυτοκίνητα. Η στήλη του Ολυμπίου Διός είναι ακριβώς από πίσω. Και θα σας πω και κάτι που δεν το ξέρουν πολλοί για να κάνετε εντύπωση. Θα το λέτε και θα κάνετε εντύπωση. Εδώ πέρα υπήρχε ένας λόφος, τον οποίο ισοπαίδωσαν για να φτιάξουν αυτό το πλάτωμα, την ίσια επιφάνεια, για να χτίσουν απάνω το ναό. Αυτό το λόφο λοιπόν, σε αυτό το λόφο ήταν ο Αιγαίας, ο πατέρας του Θησέα. Κάθε λόφος εκείνη την εποχή ήταν και ένα βασίλειο. Αυτός ήταν ο λόφος του Αιγαία εδώ, δίπλα ήταν ο λόφος του Αρδιτού, άλλο βασίλειο. Σιγά σιγά αυτές οι φυλές ενώθηκαν και έκαναν τον πολιτισμό της Αθήνας που γνωρίζουμε σήμερα. Η θόλος των Δελφών είναι η εικόνα Β. Τη βλέπετε εδώ πέρα πιο καθαρά. Είναι η θόλος, συνήθως λέμε ο θόλος, αλλά είναι η θόλος των Δελφών. Είναι συνδεδεμένη η Δελφή με τον θεό Απόλλωνα. Αυτός όμως είναι από το ιερό της Αθηνάς Προνέας. Η Δελφή γενικά ήταν πολύ ιερός τόπος και είχε πολλά ιερά, κυρίως βέβαια ανήκε στον Απόλλωνα. Δεν είναι όμως το μαντίο των Δελφών, η θόλος των Δελφών είναι της Αθηνάς Προνέας. Άλλο το μαντίο. Η πύλη των Λεόντων στις Μικίνες. Είναι η εικόνα Δέλτα, είπαμε. Μικίνες, Αγαμέμνονας. Αγαμέμνονας, Μικίνες. Πρέπει να το θυμόσαστε. Η πύλη των Λεόντων το λέμε γιατί εδώ πέρα έχει 2 λέοντες, εδώ σε πιο καθαρή φωτογραφία, και είναι η πύλη των Λεόντων στις Μικίνες. Και φυσικά ο ναός του Ποσειδώνου στο Σούνιο είναι η εικόνα Α. Ποσειδώνας ήταν αυτός, θεός της θάλασσας ήταν αυτός, κοντά στη θάλασσα θα υπήρχε και ο ναός του. Είναι πολύ ωραίος να πάτε καμία εκδρομή. Θέμα 17. Θα πρέπει να συμπληρώσετε το κείμενο με τις έννοιες που βλέπετε εδώ. Του Δία, του Απόλλωνα, το Νεκρομαντίο, του Άμμονος Δία. Πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Αυτό το κείμενο αφορά στα μαντεία. Λοιπόν, το μαντίο του Απόλλωνα στους Δελφούς ήταν ένα από τα πιο φημισμένα της αρχαιότητος. Σωστό, έτσι? Όμως, το παλαιότερο μαντίο ήταν του Δία στη Δοδόνη. Δίας Δοδόνη. Να το θυμόσαστε. Δίας Δοδόνη. Σπουδαίο μαντίο για τους Έλληνες αποτέλεσε και αυτό του Άμμονος Δία στην Αίγυπτο. Όταν μπαίνει το Άμμονος, είναι Αιγυπτιακός θεός. Του Άμμονος Δία στην Αίγυπτο. Ενώ στον Μεσοπόταμο Πρεβέζης ήταν νεκρομαντίο, όπου οι συγγενείς επικοινωνούσαν με τις ψυχές των νεκρών. Καταλαβαίνετε ότι η ανάγκη να επικοινωνήσουμε με τους νεκρούς μας είναι αρχαία. Αυτή είναι πολύ εύκολη ερώτηση. Θέμα 18. Ποια από τις παρακάτω μορφές απεικονίζει τον βασιλέα της Μακεδονίας Αλέξανδρο το Μέγα? Πολύ εύκολο. Είναι αυτός που δεν έχει μουσια. Τόσο απλό. Όλοι οι άλλοι εδώ πέρα έχουν μουσια, είναι γέροι. Ο Αλέξανδρος είναι νέος και δεν έχει μουσια. Πάντα απεικονίζεται χωρίς μουσια και νέος. Θέμα 19. Εδώ πέρα μας δίνει 2 στήλες. Στην πρώτη στήλη έχει θεούς και στη δεύτερη στήλη έχει κάτι που τους χαρακτηρίζει. Ο Ποσειδώνας έχει την τρίαινα. Ο Ερμής έχει τα φτερωτά σανδάλια. Ο Άρης, θεός του πολέμου, έχει το δόρυ. Ο Διόνυσος, ο θεός της χαράς και του κρασιού, έχει το αμπέλι. Ας τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Εδώ βλέπετε την τρίαινα, με την οποία ο θεός Ποσειδώνας ανακάτευε τη θάλασσα, δημιουργούσε φουρτούνες ή την ηρεμούσε.
Έκανε ό,τι ήθελε, Θεός ήτανε. Ο Ερμής, που ήταν αγγελιοφόρος των θεών, έχει τα φτερωτά σανδάλια. Ο Άρης βέβαια, θεός του πολέμου, έχει το δόρυ. Και φυσικά ο Διόνυσος, ο θεός του κρασιού και της χαράς, έχει το αμπέλι. Θέμα 20. Πάλι μας δίνει κάποιες προτάσεις, στις οποίες πρέπει να απαντήσουμε ποιες είναι σωστές και ποιες είναι λάθος. Ας τα δούμε ένα-ένα. Ο Όμηρος έγραψε την Οδύσσεια. Είναι σωστό. Εντάξει, ο Όμηρος δεν έγραψε τίποτα, αλλά σε αυτόν αποδίδονται τα έπι Ηλιάδα και Οδύσσεια. Ο Πλάτωνας ήταν δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Είναι λάθος. Σκεφτείτε ότι ο Πλάτωνας ήταν στην Αθήνα. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν στη Μακεδονία, στη Βόρειο Ελλάδα. Ο Αριστοτέλης ήταν δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Αριστοτέλης ήταν και από εκείνα τα μέρη, από τα Στάγυρα της Βορείου Ελλάδας. Θέμα 20, πρόταση 3. Ο Ιδίππους Τύραννος είναι τραγωδία του Σοφοκλή. Σωστό. Ο Ιδίππους Τύραννος είναι τραγωδία του Σοφοκλή. Ανήκει στο θηβαϊκό κύκλο της μυθολογίας. Ο Ιδίπποδας είναι ο βασιλιάς της Θήβας. Τύραννος σημαίνει βασιλιάς. Δεν έχει κακή έννοια. Απλά, επειδή εμείς είμαστε δημοκράτες, τους τυράννους τους θεωρούμε κάτι πάρα πολύ κακό. Αλλά εδώ πέρα δεν έχει κάποια αρνητική έννοια. Είναι ότι είναι ο αρχηγός, είναι ο νόμος της πόλης. Σας συνιστώ να δείτε αυτή την τραγωδία. Δεν διασώθηκαν οι αρχαίες τραγωδίες έτσι για πλάκα. Καταλαβαίνω τώρα εσείς νιώθετε πω θα δω αρχαία τραγωδία. Όχι. Θα το πάρουμε απλά. Θα πάρετε popcorn, θα πάρετε κοκακόλες, τα πόδια πάνω στο τραπέζι, άραγμα, χαλαρότητα και δείτε από το YouTube την τραγωδία «Ο Ιδίππους Τύραννος». Έτσι απλά, χωρίς να νιώθετε και ό,τι καταλάβετε. Και πάνω απ' όλα σας προτείνω να μην το δείτε σαν αρχαία τραγωδία, να το δείτε σαν αστυνομικό. Είναι ένα αστυνομικό έργο. Ναι, γιατί τι λέει η υπόθεση? Είμαστε στη Θήβα και έχει πέσει αρρώστια, λοιμός. Και δεν ξέρουν οι άνθρωποι τι να κάνουν. Ρωτάνε λοιπόν το μάτι τη Ρεσία τι πρέπει να κάνουν. Και αυτός τους λέει ότι για να εξηλαιωθούνε πρέπει να βρούνε το δολοφόνο του λαΐου. Άρα τι κάνουμε? Ψάχνουμε το δολοφόνο. Όπως όλα τα κλασικά αστυνομικά έργα. Ψάχνουμε να βρούμε το δολοφόνο. Και ψάχνοντας το παρελθόν, βλέπουν στο σήμερα φοβερά και τρομερά πράγματα. Ποιος θα το κάνει αυτό? Ο νόμος της πόλης. Ο Ιδίπποδας. Ο detective είναι ο Ιδίπποδας. Γιατί αυτός είναι ο νόμος στην πόλη. Έτσι λοιπόν να το δείτε πολύ απλά, με χαλαρή διάθεση. Μη σας πιάσει το άγχος, όχι θα δω αρχαία τραγωδία και κάτι έγινε. Δεν χρειάζεται να τα καταλάβετε όλα, ό,τι καταλάβετε. Και να το δείτε σαν αστυνομικό έργο. Στην παράσταση που σας προτείνω, παίζει ο Αλέξης Μινωτής και η Κατίνα Παξινού, που είναι από τα ιερά τέρατα του θεάτρου μας. Και στα επόμενα που θα κάνουμε το σύγχρονο πολιτισμό, θα έχει ερωτήσεις για αυτούς, οπότε καλό είναι να έρχεται μια επαφή. Ο Τυρτέος τώρα ήταν ελεγγυακός ποιητής. Δεν είναι διάσημος ο Τυρτέος, αλλά θα σας πω μια ιστορία αστεία για να το θυμόσαστε. Είναι λοιπόν οι Λακεδαιμόνιοι και έχουν πόλεμο με τους Μεσσήνιους. Είναι ο δεύτερος Μεσσηνιακός πόλεμος. Δηλαδή οι Σπαρτιάτες με τους Καλαματιανούς, θα λέγαμε με σημερινά δεδομένα. Στέλνουν λοιπόν οι Σπαρτιάτες μήνυμα στην Αθήνα για να τους στείλει βοήθεια. Ναι, σε κάποια σημεία, σε κάποιες χρονικές περιόδους, οι Σπαρτιάτες είχαν καλές σχέσεις με τους Αθηναίους. Και στέλνουν λοιπόν οι Σπαρτιάτες στους Αθηναίους μήνυμα να τους στείλουν βοήθεια. Και λένε οι Αθηναίοι, τώρα αμέσως σας φέρνουμε το καλύτερο που έχουμε. Περιμένανε και οι Σπαρτιάτες κανένα στρατό και αυτοί τους στείλανε έναν ποιητή, τον Τυρταίο, για να τους λέει
ύμνους και πεάνες και να τους εμψυχώνει. Φαίνεται ότι έκανε καλή δουλειά, γιατί δεν ξέρουμε πολλά για τον Δεύτερο Μεσσηνιακό Πόλεμο, αλλά ξέρουμε για τον Τυρταίο. Λοιπόν, θέμα 21. Ποια κατασκευή χρησιμοποίησαν οι Έλληνες για να καταλάβουν την Τρία στη διάρκεια του Τροϊκού Πολέμου? Απομηχανής Θεό, όχι. Πολιορκητικό κρυό, όχι. Υγρών πυρ, όχι. Στείλανε τον Δούριο Ύπο. Να έχετε στο μυαλό σας ότι η Τρία έπεσε με κόλπο. Ο απομηχανής Θεός αφορά στο θέατρο. Ο πολιορκητικός κρυός είναι κάτι πιο εξελιγμένο, είναι επί ρωμαϊκών χρόνων, βλέπετε εδώ πέρα. Το υγρών πυρ είναι επί Βυζαντίου και αυτό που μένει είναι ο δούριος ύπος. Δούριο σημαίνει ξύλινος. Ξύλινο άλογο. Δούριος ύπος. Ξύλινο άλογο. Τι έκαναν λοιπόν? Έφτιαξαν οι Αχαιοί, οι Έλληνες, ένα ξύλινο άλογο και κρύφτηκαν μέσα στην κοιλιά του. Το άφησαν έξω από τα τείχη της Τρίας και προσποιήθηκαν ότι φεύγουν. Τότε οι Τρόες κατάλαβαν ότι οι Αχαιοί φεύγουν, υποχωρούν, άρα κέρδισαν τον πόλεμο και τους άφησαν αυτό το ξύλινο άλογο σαν δώρο. Το έβαλαν λοιπόν μέσα στην πόλη και γιόρταζαν τη νίκη τους. Το βράδυ άνοιξαν την κοιλιά του αλόγου οι Έλληνες, βγήκαν έξω, ανοίξανε και τις πόρτες των τυχών στους άλλους Έλληνες και μπήκαν όλοι μέσα και έγινε η καταστροφή της Τρίας. Με τον Δούριο Ύπο λοιπόν. Θέμα 22. Στους μουσικούς αγώνες της αρχαίας Ελλάδος περιλαμβάνονταν τραγούδι, αυλός και κιθάρα. Βιολί, λύρα και λαούτο, δύσκολο. Το λαούτο είναι πιο σύγχρονο όργανο. Αυλός, κιθάρα και σαντούρι, πάλι δύσκολο. Το σαντούρι είναι σύγχρονο όργανο. Σύγχρονο, σχετικά με τα αρχαία, σύγχρονο. Τρίγωνο, λύρα και κιθάρα. Δεν το βλέπω. Η σωστή απάντηση είναι η πρώτη. Τραγούδι, αυλός και κιθάρα. Ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Το μυαλό σας πηγαίνει στη λύρα. Λύρα. Είναι πολύ κλασικό, το ξέρουμε όλοι. Όμως η λύρα δεν είναι τόσο εξελιγμένο όργανο. Είναι πολύ αρχαίο. Για να φτάσουμε να έχουμε διαγωνισμό και να υπάρχουν διαγωνιστικά μέρη, πρέπει να είναι κάπως πιο εξελιγμένα τα πράγματα. Αυτή είναι μια κιθάρα. Είναι εξέλιξη της λύρας. Είναι μια κιθάρα. Οπότε διαγωνίζονταν στην κιθάρα, όχι στη λύρα, στην κιθάρα. Επίσης, να έχετε υπόψη σας ότι το τραγούδι, η φωνή η ανθρώπινη, είναι μουσικό όργανο. Ναι, η φωνή μας είναι ένα μουσικό όργανο και μάλιστα αρκετά εξελιγμένο, ώστε να μπορεί να διαγωνιστεί. Και ο αυλός που είναι πνευστό. Άρα έχουμε το τραγούδι, την ανθρώπινη φωνή, το μουσικό όργανο που μας δίνει ο ίδιος ο Θεός. Γι' αυτό και στις εκκλησίες οι χριστιανοί λέμε ύμνους και δεν χρησιμοποιούμε μουσικά όργανα, γιατί είναι το δώρο του Θεού. Τον υμνούμε με το δώρο που μας έκανε. Είναι λοιπόν η ανθρώπινη φωνή, το τραγούδι, ο αυλός πνευστό και η κιθάρα έγχορδο. Ελπίζω να το θυμόσαστε. Αυτά για σήμερα. Υπάρχει στο κανάλι και η λίστα αναπαραγωγής με τα 50 θέματα κατανόησης προφορικού λόγου. Είναι δωρεάν και ελεύθερη στο διαδίκτυο και έχω φτιάξει και μερικά quiz για μια πιο ευχάριστη μάθηση. Εάν έχετε απορίες, έχετε ερωτήσεις, γράψτε στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο. Πάλι θα φροντίσω στην περιγραφή, δίπλα από την περιγραφή, να υπάρχει κάποιο quiz, για να ελέγχετε τις γνώσεις σας και να κάνετε και γρήγορες επαναλήψεις άμα χρειαστεί. Τα βίντεο αυτά είναι δωρεάν και ελεύθερα να τα κοινοποιήσετε σε όποιον ενδιαφέρεται. Πατήστε και κανένα like. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που με παρακολουθήσατε και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας.